Πες τους δικούς μου ότι θα αργήσω απόψε. Ένα θα γίνω με τις δράκες και τους καπνούς. Το τελευταίο δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο. Η τοποθεσία. Με ακούτε? το σεβασμό σου. Με ακούτε παρακαλώ? Κάτοχος αυτός ο ήχων με προσλαπτεί σε σοβαρό προκέντρο δεν αποκρίνεται ΑΣ990. Με ακούτε κυρία? Έχετε? Το μήνυμα θα επαναληφθεί. Ναι, πού βρίσκεστε, πού βρίσκεστε? Πού βρίσκεστε, με ακούτε? Πάμε και ό,τι γίνει. Πια σου λέει 12 γραμμή έκτακτης ανάγκης, S200 λέγεται παρακαλώ. Κυρία μου, καλησπέρα σας και συγγνώμη που σας καλώ. Σας καλώ σε αυτό το ατύχημα το τρομερό. Ήταν ο γιος μου μέσα στο τρένο Intercity από Αθήνα για Θεσσαλονίκη. Ενώ στο κινητό του δεν απαντάει. λεπτά μάλλον θα μας τη σκόνη. Θα έχουμε γίνει και εμείς. Καλησπέρα. Γεια σας. Έχουμε κάποιες τυχόν πληροφορίες για το ατύχημα που έγινε, γιατί είχα στο πρώτο βαγόνι την αδερφή μου, γυρνούσα από Αθήνα. Τώρα είμαι καθοδόν. 62. Σ' αυτό το τρένο μπήκα, αλλά ποτέ δεν βγήκα. Φρόντισαν κάποιοι να μην φτάσω στον προορισμό μου. Έγινα κι εγώ του κράτους τους μια μπρικα, για να τιμούνε κάθε χρόνο δίθεν το χαμό μου. Είπανε φταίει ο ένας, είπανε φταίει ο άλλος, αλλά ποτέ δεν μάθαμε ποιος φταίει πραγματικά. Την πλήρωσε ο μικρός για να μην χρεωθεί ο μεγάλος, και να τη βγάλουν καθαρή πάλι τα αφεντικά. Κήρυξαν μέρες πένθους, τα παχτικά του έθνους. Ψευτικά δάκρυα βάλανε και εκφράσανε οδύνη. Οι εκλογές του έσκους πρέπει να είναι δικές τους. Δεν έχουν ίχνος ανθρωπιάς καθόλου αυτά τα χτίνη. Είναι η στροφή στα τέμπη που το λαό θεριεύει, και το γεμίζει με αδικία, μίσος και οργή. Είναι η στροφή στα τέμπη, φωνή ψυχοπεκπέμπει. Το έγκλημά τους μην αφήσουμε να ξεχαστεί. Πες τους δικούς μου ότι θα αργήσω απόψε.